Sugar time. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα Φώτη. Καλησπέρα Στέλιο. Σήμερα θα κάνουμε γλυκά διαφορετικά με κανταΐφι, σφολιάτα και φύλλο κρούστας. Πολλά γλυκά με αυτά τα υλικά. Μπορούμε να κάνουμε άπειρα. Τα παραδοσιακά τα έχουμε κάνει, είναι ο μπακλαβάς, το κανταΐφι. Όντως. Με ένα μιλφέι. Εμείς θα τα κάνουμε λίγο διαφορετικά. Θα ξεκινήσουμε με το πρώτο γλυκό. Το πρώτο γλυκό είναι με φύλλο κρούστας, το οποίο θα κάνουμε πιτάκια με σοκολάτα στο φούρνο. Σοκολατοπιτάκια. Υλικά για τα πιτάκια. Ένα πακέτο φύλλο κρούστας για γλυκά. 50 γραμμάρια κουβερτούρα, 72% κακάο. 50 γραμμάρια ζάχαρη άχνη. 50 γραμμάρια αμύγδαλο σκόνη. 50 γραμμάρια βούτυρο. Ένα αυγό. 30 γραμμάρια ρούμι. Βούτυρο λιωμένο, γυάλιμα. 100 γραμμάρια καρύδια. Να κάνουμε τη γέμιση πρώτα. Θέλουμε 50 γραμμάρια σοκολάτα κουβερτούρα δυνατή, 72%. Θα τη λιώσεις. Θα τη λιώσω. Θες ψαλίδι. Δώσου μου, για να τα λύσω καλύτερα. Εγώ μαχαίρι για το βούτυρο. Πόσο θέλεις. 50 γραμμάρια. 50 γραμμάρια. Τα μετράς εύκολα. Ναι, είναι πολύ εύκολο αυτό. Είναι 5 γραμμάρια το κάθε κυβάκι. Οπότε είμαστε στα 50 γραμμάρια. 10 κυβάκια. Το λιώνουμε στα μικροκύματα ή σε μπεν μαρί. Τώρα θέλω βούτυρο. Ξεκινήσουμε τη γέμιση. Τη γέμιση. Θέλουμε 50 γραμμάρια βούτυρο, το οποίο θα το βάλουμε στο μίξερ. Και επειδή θα χρειαστούμε και λίγο αργότερα βούτυρο, θα κόψω και λίγο ακόμα για να το έχουμε για να το λιώσουμε. Για να περάσουμε τα φύλλα. Τα φύλλα, ναι. Να αργότερα, τα βουτυρώσουμε. Απλά ας το έχουμε από τώρα. Τα 50 θέλω πρώτα. Η γέμιση είναι λίγη, γιατί θα κάνουμε πιτάκια, τα οποία στα πιτάκια παίρνει μία κουταλίτσα. Ωραία, 50 ακριβώς. Δώσ' το μου. Αν θέλετε, μπορείτε να την διπλασιάσετε. Και βάζουμε και λίγο για το άλυμα. Βάλε μου, δεν πειράζει. Δεν χαλάει. Σε χαμηλή φωτιά το βάλω εδώ, να λιώσω. Τώρα θέλω το αμύγδαλο. Το αμύγδαλο είναι πάλι 50 γραμμάρια και άλλα 50 γραμμάρια άχνη. Το αμύγδαλο είναι τριμμένο στο blender, λευκό, ή μπορείτε να βρείτε έτοιμο σε σούπερ μάρκετ. Και ξεκινάω σιγά σιγά, έτσι ώστε να μαλακώσει το βούτυρο μαζί με την άχνη και το αμύγδαλο. Λίγο χαμηλώνουμε. Έχει μαλακώσει το βούτυρο, η άχνη και το αμύγδαλο. Και θέλουμε να βάλουμε... Ένα αυγό. Ένα αυγό. Να το σπάσουμε σε ένα μπολ. Καλό είναι να το σπάμε πάντα σε ένα μπολ για να μην πέσει κανένα τσόφλι μέσα στο μείγμα μας και το ψάχνουμε. Ωραία, έχουμε το αυγό. Ωραία. Και έχω και τη σοκολάτα η οποία είναι έτοιμη. Να ρίξω εγώ πρώτα το αυγό λίγο. Και ρίχνουμε και τη σοκολάτα η οποία έχει λιώσει στα μικροκύματα ή σε μπεν μαρί.
Το μείγμα είναι έτοιμο. Τώρα το αφήνουμε λίγο στο ψυγείο, κάνα μισάωρο, να ξεκουραστεί και να σφίξει. Έχει πέσει σοκολάτα. Να το ανακατέψω καλά και μετά βάλουμε το ρούμι. Αν δεν θέλετε ρούμι, μπορείτε να το αφαιρέσετε. Αλλά σοκολάτα, ρούμι, πιτάκι, δεν είναι ωραίο. Συνδυασμός. Ή μπορεί να βάλετε κονιάκ. Τώρα, θα αφήσουμε περίπου μισή ώρα στο ψυγείο να σφίξει. Μπορείς να το διάσημα θέλεις. Και να ξεκουραστεί. Για να μπορέσουμε να γεμίσουμε τα πιτάκια καλύτερα. Η σοκολάτα έχει παγώσει. Έχουμε καρύδια ολόκληρα. Δώσ' μου το φύλλο κρούστας για γλυκά. Το αφήνουμε οπωσδήποτε να ξεπαγώσει πολύ καλά και μετά το ανοίγουμε για να μην μας σπάσει. Ανοίγουμε τα φύλλα και θα τα κόψουμε σε λωρίδες. Εδώ έχουμε βούτυρο λιωμένο, ένα μαχαίρι και μεζούρα. Χάρακας. Χάρακα, είναι υλικός, είναι γι' αυτό είναι μαλακός. Κόβουμε 5, στα 6. Ας τα κόψουμε 6. 6 εκατοστά. Και 6, 12. Κάνουμε. Παίρνουμε βούτυρο, τώρα που το βλέπουμε έχει λιώσει, έχει καθίσει κάτω το γάλα, οπότε έγινε και κλαριφιέ. Mm-hmm. Παίρνουμε την επιφάνεια, βουτυρώνουμε, πολύ καλά. Όλη την επιφάνεια. Όλη την επιφάνεια. Βάζουμε στην άκρη ένα κουταλάκι από τη γέμιση και ένα καρύδι. Πίεσέ το. Και τυλίγουμε τριγωνικά. Ναι, όπως κάνουμε τα τυροπιτάκια. Ναι. Μια χαρά είναι. Α, εδώ θέλει λίγο βούτυρο στην άκρη για να κολλήσει. Ναι. Καλά, και θα τα βάλουμε στη λαμαρίνα. Βάλτε τα εδώ. Και συνεχίζουμε. Βάλει ένα καρύδι. Καρυδάκι. Δίληξε το. Κάνεις τόσα τυροπιτάκια στο μαγαζί σου. Κάνω, ε. Δεν κάνεις. Κάνω. Κάνεις, εντάξει. Ακόμη και μαρμελάδα να βάλεις μια κουταλιά. Είναι πάρα πολύ ωραία. Επίσης μπορώ να σας πω ότι αυτά μπορείτε να τα τηγανίσετε κιόλας. Εμείς θα τα ψήσουμε στο φούρνο. Σε καυτό λάδι γίνεται πάρα πολύ ωραία επίσης. Τα πιτάκια με τη σοκολάτα είναι έτοιμα. Τα έχει μαζέψει κι όλος ο Φώτης, αλλά έχουν σκάσει, αλλά έχουν μείνει. Χειροποίητα. Είναι σπιτικά. Πάρα πολύ ωραία. Εμένα μου αρέσουν έτσι που είναι. Όλα σε ξύλο πάνω θα τα βάλουμε εδώ σήμερα. Είναι παραδοσιακά. Θες να δοκιμάσεις ένα. Ναι, να δοκιμάσω ένα. Έτσι όμως ολοκληρωμένο το θέλω. Όχι, όχι, θα στο δώσω σκέτο πρώτα. Σκέτο, εντάξει. Κάτι ωραίο που είναι μέσα να το δούμε. Είναι πολύ ωραίο όντως. Και ωραία γέμιση αυτή. Λοιπόν, ωραίο σοκολατοπιτάκι. Το καλύτερο. Ναι. Κοίτα και το μέλι. Τα οποία μπορούμε να τα σερβίρουμε και λαφρώς χλιαρά και κρύα. Και χλιαρά και κρύα και τηγανιτά. Πολύ ωραία. Βάζω και το μέλι εδώ, λίγα καρύδια. Και λίγη άχνη. Η άχνη, ξέρεις, πάει παντού. Είναι πασπαρτού. Και είναι έτοιμα.
εκτέλεση για τα πιτάκια. Λιώνουμε την κουβερτούρα στο φούρνο μικροκυμάτων. Χτυπάμε στο μίξερ τα 50 γραμμάρια βούτυρο, το αμύγδαλο σκόνη και την άχνη έως ότου το μείγμα αφρατέψει. Στα μισά της διαδικασίας βάζουμε και το αυγό. Προσθέτουμε τη λιωμένη κουβερτούρα, ρίχνουμε το ρούμι και ανακατεύουμε. Αδειάζουμε το μείγμα σε ένα μπολ και το αφήνουμε στο ψυγείο να ξεκουραστεί για μισή ώρα. Κόβουμε κατά μήκος το φύλλο κρούστα σε λωρίδες πλάτους 5-6 εκατοστών. Μαλακώνουμε το βούτυρο και αλείφουμε κάθε λωρίδα. Στην άκρη κάθε λωρίδας βάζουμε ένα κουταλάκι από το μείγμα σοκολάτας και ένα κομμάτι καρύδι. Τα διπλώνουμε τριγωνικά και τα τοποθετούμε στη λαμαρίνα του φούρνου πάνω σε αντικολλητικό χαρτί. Βουτυρώνουμε την επιφάνειά τους και τα ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 160 βαθμούς για 25 με 30 λεπτά. Πάμε στη δεύτερη συνταγή, η οποία είναι τάρτες από κανταΐφι γεμισμένες με σοκολάτα. Αλλά αν δεν θέλουμε να τις γεμίσουμε με σοκολάτα, μπορούμε να κάνουμε μια άλλη κρέμα για να τις γεμίσουμε. Πάμε να φτιάξουμε πρώτα τις τάρτες από κανταΐφι. Βρεθήκαμε στα ομορφότερα μέρη του πλανήτη και μοιραζόμαστε τις νοστιμότερες αναμνήσεις. Αναρωτιέστε τι γεύση αφήνει κάθε ταξίδι. 1000 μίλια γεύσης, Special Edition. Απόψε στις 8. Κλασικά ή μοντέρνα, μαύρα ή πλατινέ, θα το λατρέψουν. Hair Tone Nails and Skin, για δυνατά μαλλιά που λάμπουν από υγεία. Hair Tone Nails and Skin, από τη σειρά Platinum Range, η πλατινένια σας επιλογή. Power Health, από το φαρμακείο της φύσης στο φαρμακείο της γειτονιάς. Το Dove προσκάλεσε γυναίκες σε μια εμπειρία ανανέωσης. Υπήρχε όμως μια μικρή έκπληξη. Τι, ντουζ! Ναι, αλλά με το νέο αφρόλουτρο Dove. Η νέα προηγμένη του σύνθεση προσφέρει την πιο εξελιγμένη φροντίδα Dove για πιο απαλή επιδερμίδα. Νέο αφρόλουτρο Dove. Πιο απαλή επιδερμίδα. Με ένα μόνο ντουζ. Για να μην ξυπνάτε τους αγαπημένους σας μες τη νύχτα και εσείς να ταλαιπωρήσετε από ένα ξηρό και επίμονο βήχα. Συνεκότ. Δρά γρήγορα στο βήχα και μαλακώνει τον ερεθισμένο σας λαιμό. Συνεκότ. Νούμερο 1 προϊόν σε πωλήσεις στο ξηρό βήχα. It was my mother's dress. I will not have anyone associate my daughters with you. It's beautiful. Off you go then. A name, get a name. Who are you? Σταχτοπούτα. 12 Μαρτίου στους κινηματογράφους από τη Feel Good. Αυτό το Σάββατο με την Αγορά. Joe Cocker Live. Το τελευταίο διπλό CD του θρύλου της ροκ με όλες τις μεγάλες επιτυχίες του. Το Σάββατο η κασετίνα και με τα δύο CD. Μαζί, μυστήσιμα και νόστιμα. Αυθεντικές γεύσεις από τη λαϊκή μας παράδοση και τη γνήσια μοναστηριακή κουζίνα. Αγορά, νέα πολιτική και οικονομική εφημερίδα με την υπογραφή του Νίκου Χατζηνικολάου. Η Κρατική Ορχήστρα Αθηνών παρουσιάζει Φαντασία της Disney Live in Concert 15 με 31 Μαρτίου στο Θέατρο Badminton. Πιάσε μελωδία 99,2. Ναι, ναι, το παρέλαβα. Σου έχω βάλει σουφλέ και πίτσα και μακαρονάδα και ομελέτα. Όλα τα αγαπημένα σου πιάτα φτιάχνονται με ένα τυρί. Με Kerrygold. Ρεγκάτο Kerrygold. Κόβεται, τρίβεται, λιώνει και απογειώνει. Μόνο στην Κοσμοτέ απολαμβάνουμε και τη μεγαλύτερη πληθυσμιακή κάλυψη 4G και τις ακόμα πιο γρήγορες ταχύτητες του δικτύου 4G Plus που αποδεδειγμένα πρώτη έφερε η Κοσμοτέ στην Ελλάδα. Ξεκινήστε την ημέρα σας με χαμόγελο. Με πολυδημητριακά μπισκότα πρωινού Παπαδοπούλου. Με δημητριακά ολικής άλεσης και βιταμίνες. Το πρωινό σε ένα μπισκότο. Ποιο είναι το τρίκ για τέλειο γεύμα στη στιγμή? Το τρικαλινό που κρύβεται μέσα του. Το δικό μας τυρί τετράμινης ορίμανσης
με την ξεχωριστή πλούσια γεύση που κάνει σαλάτες και σάντουιτς μαγικά. Τρικαλινό της φάγε. Το τρίκ της απόλαυσης. Μόνο στην Κοσμοτέ απολαμβάνουμε και τη μεγαλύτερη πληθυσμιακή κάλυψη 4G και τις ακόμα πιο γρήγορες ταχύτητες του δικτύου 4G Plus που αποδεδειγμένα πρώτη έφερε η Κοσμοτέ στην Ελλάδα. Εσείς ποια ντόπια παραδοσιακή συνταγή θα μας δείξετε σήμερα? Τόσο. Παίρνουμε δύο φέτες ψωμί, βάζουμε μέσα τυράκι ήπειρος οικογενειακό, το σταυρώνουμε τρεις φορές και το ψήνουμε. Το τόστ έγινε ντόπιο. Νέο κίτρινο τυρί Ήπειρος οικογενειακό. Κατευθείαν από την Ήπειρο για το τόστ σας. Μωρό μου, θα μου φτιάξεις σαντουιτσάκι? Θα τη φτιάξω ένα σαντουιτσάκι με γαλοπούλα πασιάς. Θα πάθει πλάκα. Μιλάμε για άπαιχτη γεύση. Και ελαφρύ, ναι. Πιο ελαφρύ δεν πάει. Μοναδική νοστιμιά με γαλοπούλα πασιάς. Απογειώνει τη γεύση. Καλά μωρό μου, έγραψες. Αφού σε λέω, δεν παίζεται. Έκθεση Ανοιξιάτικη Κατοικία. Έχει ιδέες, λύσεις, ευκαιρίες σε όλα τα έπιπλα και είδη σπιτιού. 14 έως 22 Μαρτίου. Ολυμπιακό Κέντρο Ξηφασκίας. Πρώην Δυτικό Αεροδρόμιο. Ό,τι φαντάζεσαι σε τιμές που δεν φαντάζεσαι. Αστικά νεοκλασικά κτίρια. Χρώμα Ανατολής. Άνθρωποι φιλόξενοι, χαρούμενοι. Γεύσεις με άρωμα και νοστιμιά καβάλας. Ένα τραπέζι καβάλα. Ένα τραπέζι Ελλάδα. Κυριακή στις 8 με την Τίνα Νικολάου. Πάμε να φτιάξουμε πρώτα τις τάρτες από καταΐφι. Καταΐφι. Τάρτα από καταΐφι με μους σοκολάτα. Υλικά για την τάρτα. 250 γραμμάρια φύλλο καταΐφι. 100 γραμμάρια βούτυρο λιωμένο. Λιωμένο το βούτυρο, θα το λιώσουμε, να μην το κάψουμε. Εντάξει, και λίγο παραπάνω να είναι το βούτυρο, δεν μας πειράζει. Μπορείτε να το κόψετε σε μικρά κομμάτια για να λιώσει πιο εύκολα. Γιατί αν το βάλετε ολόκληρο το μπλοκ, αρχίζει και καίγεται και τελειώνει. Θα χρειαστούμε και ένα πακέτο. Εμείς τώρα στη συνταγή μας θα χρησιμοποιούμε μισό 250 γραμμάρια καταΐφι σε παγωμένο. Για αν θέλουμε να κάνουμε πολλές τάρτες και επίσης δεν χαλάνε όταν τις ψήσουμε και τις έχουμε άδειες εκτός ψυγείου σε ένα πλαστικό μέσα, δεν παθαίνουν τίποτα. Μισό θέλω, το μισό. Ωραίο καταΐφι. Το υπόλοιπο μας μένει το τυλίγμα καλά σε μία μεμβράνη και το ξανααποθηκεύουμε. Το βούτυρο έχει λιώσει. Παίρνουμε ένα μπολ και ξάνουμε το καταΐφι. Τι παλιά συνταγή, τι επινόηση είναι αυτή. Ναι. Είναι εντυπωσιακό όπως φτιάχνετε. Πολύ. Μπορούμε να το κόψουμε αν θέλουμε κιόλας. Πολύ... Όχι. Για να μπορέσουμε να κάνουμε τις τάρτες. Τα τυχώματα στις τάρτες. Μπορούμε να κάνουμε και μια μεγάλη τάρτα επίσης. Ωραία βάση είναι αυτή. Ναι. Ανακατεύουμε πολύ καλά. Να πάει παντού το βούτυρο. Ναι.
Μπορούμε να τα κάνουμε σε φόρμες τάρτες ή σε ατομικά τσέρκια. Βέβαια, αν διαθέτουμε τσέρκια είναι πιο εύκολο. Πιο εύκολο και το ξεφορμάζουμε. Ναι, πολύ. Για να μην μας σπάσει. Ανακατεύουμε πολύ καλά, έτσι ώστε να πάει παντού το βούτυρο. Βάλω και το υπόλοιπο. Και έτσι να το ψήσεις, να το βάλεις σε μια λαμαρίνα, μετά μπορείς να διακοσμήσεις μους, να το σπάσεις. Διαφορετικά. Φαντασία να έχεις. Λοιπόν. Λέω ότι είναι έτοιμο. Παίρνουμε λίγο κατά ύφη και σηκώνουμε και τα τυχώματα. Όπως κάνουμε... Όπως κάνουμε μια τάρτα. Μια τάρτα, ένα ζυμάρι τάρτας. Το διευκολύνει πολύ το βούτυρο, το να γίνει αυτό, δηλαδή να κολλήσει. Και να πάρει και το σήμα. Ναι, ακριβώς. Κάνουμε και τις υπόλοιπες. Ψήνουμε στους 170 με 180 αναλόγως στο φούρνο μας για περίπου μισή ώρα. Το πιο σημαντικό είναι να πάρει χρυσαφένιο χρώμα. Ναι, να το δούμε. Το κανταΐφι αργεί να πάρει χρώμα. Αργεί να πάρει χρώμα. Δεν είναι σαν το φύλλο κρούστας. Όπως και τα κανταΐφια θέλουν περισσότερο χρόνο και πιο υψηλό από ό,τι θέλει ο μπακλαβάς. Ο μπακλαβάς. Κάνεις άλλη μία. Είμαστε εντάξει. Και θα μου φέρεις και άλλες φόρμες μετά, να σου κάνω και άλλες. Θα το βάλουμε στο φούρνο και όσο ψήνεται το κανταΐφι, γιατί μετά κρυώνει πάρα πολύ εύκολα, πολύ γρήγορα, δεν έχει ούτε γέμιση, ούτε υγρασία για να αργήσει. Και θα φτιάξουμε την μους σοκολάτα. Με τι, με πορτοκαλί. Υλικά για τη μους σοκολάτα. 300 γραμμάρια κλασική κουβερτούρα. 150 γραμμάρια γάλα. 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 36% λιπαρά. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. 30 γραμμάρια λικέρ πορτοκάλι. Τώρα φτιάχνουμε τη μους σοκολάτα με πορτοκάλι για να γεμίσουμε τις τάρτες. Θα χρειαστούμε. Θα χρειαστούμε. 300 γραμμάρια. Θα χρειαστούμε. 300 γραμμάρια σοκολάτα, κλασική σοκολάτα κουβερτούρα. Θα την τεμαχίσουμε σε μικρά κομμάτια, σε μία κατσαρόλα. Θα βάλουμε το γάλα, που είναι 150 γραμμάρια, μισή ποσότητα από τη σοκολάτα. Περιμένει, δεν το βάζω ακόμη στην εστία. Έλα, σπάσε. Σπάει πολύ εύκολα και μυρίζει ωραία. Σοκολάτα με πορτοκάλι είναι πολύ ωραίος συνδυασμός, τον αγαπάμε όλοι. Μετράς. Ναι, αφού θέλουμε 300, είναι 125 το κάθε πακετάκι. Και άλλα 50 γραμμάρια εδώ. Έχουμε πλύνει το πορτοκάλι και το ξύνουμε μέσα στο γάλα. Μοσχομύρι στο πορτοκάλι. Ακόμη δεν ανοίγω την εστία. Καλύτερα έτσι θα πάρει και γεύση. Έχουμε τη σοκολάτα εδώ. Και θέλουμε 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος σε παχύρευστη μορφή. Πρώτα-πρώτα, πριν ενώσουμε αυτά τα δύο υλικά, πρέπει να έχουμε έτοιμη την κρέμα γάλακτος χτυπημένη. Μην βράσουμε το γάλα, το ρίξουμε στη σοκολάτα και μετά τη χτυπήσουμε γιατί θα κρυώσει το μείγμα και δεν θα έχουμε καλό αποτέλεσμα. Η κρέμα είναι έτοιμη, είναι παχύρευστη, δεν είναι σαν τη γη. Τώρα ήρθε η ώρα να ανάψουμε το γάλα. Να βράσει το γάλα.
Μόλις πάρει βράση, το ρίχνουμε πάνω από τη σοκολάτα. Ανακατεύουμε και ενσωματώνουμε τη μαχαίρευστη κρέμα. Και μετά θα ρίξουμε και το λικέρ. Λικέρ πορτοκάλι. Ρίχνουμε πάνω από τη σοκολάτα. Αφήνουμε λίγο. Η κρέμα, όπως σας είπα και πριν, πρέπει να είναι έτοιμη. Γιατί τώρα που θα λιώσει η σοκολάτα με το γάλα, είναι ιδανική θερμοκρασία για να πάρει η κρέμα. Γιατί αν κάνουμε αυτό πρώτα και δεν έχουμε χτυπήσει την κρέμα, θα κρυώσει το μείγμα αυτό. Θα μας φύξει πολύ. Ναι, και δεν θα έχουμε καλό αποτέλεσμα. Αφήνουμε λίγο να μαλακώσει, δεν το ανακατεύουμε γιατί κρυώνει. Εδώ μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε σύρμα, γιατί ούτως ή άλλως αέρα θα έχει από την μαχαίρευση την κρέμα. Ανακατεύουμε πολύ καλά. Η σοκολάτα σας πρέπει να είναι σε πολύ μικρά κομμάτια για να μπορέσει να λιώσει. Τώρα αν δούμε ότι δεν έχει λιώσει η σοκολάτα, μπορούμε λίγο να τη βάλουμε στο μικροκυμάτων, στο φούρνο μικροκυμάτων ή σε μπεμπαρία, αλλά πολύ λίγο, να μην ανεβάσουμε τη θερμοκρασία. Έχει λιώσει και αδειάζουμε την κρέμα γάλακτος που είναι παχύρευστη. Πάντα βάζουμε σ' άλλα υλικά για ανακάτεμα για να έχει περιθώρια να σφίξει. Γιατί αν είναι σφιγμένη, σαν σαντιγή θα μας κόψει. Και ρίχνουμε και το λικέρ. Βεβαίως. Ωραία μυρίζει. Πορτοκάλι. Δώσουμε τη Μαρίς. Αφήνουμε τώρα τη σοκολάτα, έτσι όπως είναι εδώ, μέσα, στο ψυγείο περίπου 20 λεπτά, μισή ώρα, να σφίξει για να μπορέσουμε να γεμίσουμε τις τάρτες κατά ύφη με ένα κορνέ ή με κουταλιές. Οι τάρτες είναι έτοιμες. Ξεχωλάνε και πολύ εύκολα. Και βούτυρο. Εντυπωσιακές. Λες, και κάποιος θέλει να τις φάει. Με κρέμα και φρούτα είναι ωραία επίσης. Αλλά νοτίζουν πιο εύκολα από τη σοκολάτα. Θα τις απλώσουμε, να τις διακοσμήσουμε κιόλας. Και μετά θα τις δώσω τον κύριο Καπετανίδη. Και τις γεμίζουμε με ένα κορνέ. Μην το φοβάστε το κορνέ, είναι εύκολο. Στην αρχή μπορεί να μην βγει τέλειο, αλλά στάξει. Μια-δυο φορές, όπως όλα. Και λίγο την άχνη μου δίνεις. Θα βάλουμε και ένα πορτοκάλι. Φέρει και ένα ωραίο αστεριδί γλυκάνης εδώ. Του πάει. Να βάλω ένα ακόμη. Και λίγο άχνη. Το γλυκό είναι έτοιμο. Μπορείτε να το δοκιμάσετε. Εκτέλεση για την τάρτα. Λιώνουμε το βούτυρο σε χαμηλή φωτιά, χωρίς να το κάψουμε. Ανοίγουμε το κατά ύφη και το ανακατεύουμε με το βούτυρο πολύ καλά για να πάει παντού. Το απλώνουμε σε ατομικές χαμηλές φόρμες τάρτας ή ατομικά τσέρκια, πιέζοντας προς τα τυχώματα και προς τα κάτω. Το ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς για μισή ώρα περίπου, έως ότου ροδίσουν. Για τη μους, τεμαχίζουμε πρώτα τη σοκολάτα. Βάζουμε σε μια κατσαρόλα το γάλα μαζί με το ξύσμα πορτοκαλιού. Χτυπάμε την κρέμα γάλακτος σε παχύρευστη μορφή. Βράζουμε το γάλα,
Το αδειάζουμε πάνω από την τεμαχισμένη κουβερτούρα και ομογενοποιούμε. Ενσωματώνουμε την παχύρευστη κρέμα γάλακτος στην γκανάζ και προσθέτουμε το λικέρ. Τοποθετούμε στο ψυγείο για να κρυώσει. Με σακούλα ζαχαροπλαστικής γεμίζουμε τις τάρτες με μου σοκολάτας και διακοσμούμε. Τελευταία συνταγή για σήμερα είναι ένα ωραίο γλυκό, παραδοσιακό γαλλικό που λέγεται ζαλουζί. Είναι με σφολιάτα και κρέμα αμυγδάλου, αλλά ψητή στο φούρνο. Αυτό το γλυκό ανήκει στην κατηγορία των φούρνων, στα μπουλαντζερί που λένε, δεν είναι στην πατισσερί. Γιατί οι Γάλλοι τα εξειδικεύουν. Ωραία. Είναι ένα ωραίο γλυκό το οποίο τρώγεται μαζί με καφέ, με τσάι. Διατηρείται εκτός ψυγείου για να μην νοτίζει και η σφολιάτα. Ναι. Γιατί η γέμιση δεν παθαίνει τίποτα. Εμείς λίγο θα το εμπλουτίσουμε με λίγα βύσσινα. Αλλά μπορούμε να βάλουμε και μήλα και αχλάδια μέσα. Μπορούμε να το κάνουμε και σκέτο. Ζαλουζί. Υλικά για το ζαλουζί. Ένα πακέτο σφολιάτα βουτύρου. 110 γραμμάρια βούτυρο. 120 γραμμάρια ζάχαρη κρυσταλλική. 125 γραμμάρια αμύγδαλο αναποφλίωτο. 2 αυγά. 60 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Μία κονσέρβα βύσσινα στραγγισμένα. Ένα αυγό γυάλιμα. Λίγο γάλα. Ας ξεκινήσουμε πρώτα να κάνουμε τη γέμιση. Θα πάρουμε αμύγδαλο αναποφλίωτο να το κάνουμε σκόνη. Έχει δύο μαχαίρια γι' αυτό και τρίβει πολύ καλά. Βάζουμε τον κάδο, το μίξερ. Αμύγδαλο, τη ζάχαρη την κρυσταλλική. Το κάπα. Το βούτυρο. Το βούτυρο. Το οποίο είναι 110 γραμμάρια. Πόσα γραμμάρια είναι? 110 θέλουμε. Attention, και χτυπάμε αρκετή ώρα έτσι ώστε να αφρατέψει το μείγμα και ρίχνουμε τα αυγά ένα-ένα. Έχει μαλακώσει το βούτυρο με τη ζάχαρη, το αμύγδαλο. Και θέλουμε δύο αυγά. Δύο αυγά ένα-ένα. Διάλεξες. Ωραία αυγά. Φρέσκα. Πάρε το πρώτο. Μπορώ να το πάρω. Σπάσει το δεύτερο. Καθαρίσουμε τα τυχώματα και αυτή επίσης η γέμιση που κάνουμε είναι μια κλασική, έχει διάφορες παραλλαγές στις αναλογίες της και λέγεται Francis Pen. Είναι έτοιμο, αλλά θα βάλουμε στο τέλος αλεύρι και θα το ανακατέψουμε στο χέρι. Το οποίο είναι 60 γραμμάρια. 60. Καλά το θυμάμαι, έχω ακόμη μνήμη. Είναι αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Καθαρίζουμε το κάπα. Δεν
Δεν θέλει προσκύνησμα γιατί είναι σφιχτό το μείγμα. Το αδειάζεις. Τώρα που είπα ότι αυτή τη γέμιση την κάνετε κέικ, γεμίζετε τάρτες, ψήνετε, να ξέρετε ότι θέλει ξεκούραση στο ψυγείο τουλάχιστον 5-6 ώρες ή ένα βράδυ είναι καλύτερα. Γιατί αν τη βάλουμε έτσι φρέσκια φουσκώνει και χύνεται γιατί έχει πάρει πολύ αέρα. Και διατηρείται και στο ψυγείο ομή 10 μέρες. Απλά όταν είναι να τη χρησιμοποιήσουμε, επειδή παγώνει αρκετά, επειδή έχει αρκετό βούτυρο, τη βγάζουμε λίγο εκτός ψυγείου για να μαλακώσει και να μπορέσουμε να τη δουλέψουμε καλύτερα. Μια χαρά. Θα τη βάλω εγώ. Σε μια σακούλα. Σε μια σακούλα. Θα μου πείτε γιατί δεν την ξεκουράζω τώρα. Θα δείτε, θα την ξεκουράσουμε μαζί με τη σφολιάτη. Και μετά θα την ψήσουμε. Επειδή είναι μαλακή τώρα, μπορούμε εύκολα να γεμίσουμε τη σφολιάτα. Οπότε θα την ξεκουράσουμε μετά. Καθάρισε το κεφτό. Ωραία. Για να φύγει ο αέρας. Νομίζω ότι είναι εντάξει. Είναι έτοιμο. Sugar time, sugar time, sugar time. Δείτε τη Δευτέρα στο Σεφ στον Αέρα. Απλές και μαγικές ανοιξιάτικες συνταγές από την Ελένη Ψυχούλη και τον Αλέξανδρο Παπανδρέου. Α, τέλειο, γίνεται. Μια πράσινη σαλάτα με κοτόπουλο και αρώματα άνοιξης. Κάθε μπουκιά είναι μια διαφορετική εμπειρία. Γεύσεις, ναι. Κοτόπουλο μαγειρεμένο ελαφριά με μανιτάρια και στραγγόν. Ναι, oui. Ναι, oui, μ' αρέσει γιατί είσαι το στραγγόν, είσαι στη Γαλλία. Και ένα λαχταριστό πιάτο με αυγά, καρότα και λουκάνικο πολίτικο. Εύκολο, γρήγορο. Σαν και σένα. Σεφ στον αέρα. Τη Δευτέρα και κάθε μέρα το απόγευμα. Στο Sky. Και θέλω τη σφολιάτα. Η σφολιάτα είναι βουτύρου. Είναι πολύ καλύτερη για τα γλυκά. Έχει πολύ ωραιότερο άρωμα. Και πρέπει να ξεπαγώσει καλά. Την αναποδογυρίσαμε. Να είναι ξεπαγωμένη αλλά και παγωμένη. Να μην είναι πάρα πολύ ζεστή. Για να μπορέσουμε να τη χαράξουμε στη μέση έτσι όπως θα δείτε. Κάνουμε λωρίδες, δηλαδή είναι 30. Μπορούμε να κόψουμε 3 από 10. Εδώ θα χρειαστούμε 2 για ένα ζαλουζί. Τώρα πώς σου ήρθε και το βγάλανε ζαλουζί. Κάποιος ζήλευε φαίνεται. Ένα το κομμάτι το διπλώνουμε στα δύο χωρίς να πιέσουμε τις άκριες και χαράζουμε. Και χαράζουμε περίπου 1,5 με 2 πόντους ανά διαστήματα και την ξανανοίγουμε. Να πάρει ένα σηματάκι. Βεβαίως. Ρίξε λίγο γάλα στο αυγό μέσα. Να πάρω και το πινέλο. Αλείφουμε με το αυγό και το γάλα. Και με ένα κορνέ ή με ένα κουτάλι απλώνουμε τη γέμιση. Αφήνουμε ένα πόντο περιφερειακά. Για να κολλήσει άλλη σφολιάτα από πάνω. Ακριβώς. Και ξανακάνουμε 2 γραμμές ακόμη από πάνω. Παίρνουμε τα βύσινα ή κεράσια από κονσέρβα ή και φρέσκα όταν έχουμε στην εποχή τους. Και βερίκοκα είναι ωραία και βαδάκινα. Κομμάτια σοκολάτας μπορεί να βάλεις. Σας δίνουμε πολλά tips.
Και τις σκεπάζουμε. Πιέζουμε. Πιέζουμε, θα μου δώσει και ένα πιρούνι. Ναι. Τις άκριες πολύ καλά, το πάνω με το κάτω, να κολλήσουνε. Περιφερειακά. Αλείφουμε πάλι με το αυγό και το γάλα και ψήνουμε. Και ψήνουμε σε 170 βαθμούς για 40 με 45 λεπτά. Ωραία. Με ένα πιρούνι για καλύτερα πιέζουμε ξανά περιφερειακά για να γίνει καλό το κόλλημα, για να μην φύγει η γέμιση όταν θα το ψήσουμε. Τώρα θα το βάλουμε στο ψυγείο να ξεκουραστεί τουλάχιστον 4 με 5 ώρες ή θα το αφήσουμε ένα βράδυ για να το ψήσουμε την άλλη μέρα, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Σάββατο είναι, φτιάξτε το και βάλτε το και ψήστε το αύριο που είναι η Κυριακή. Αφού ξεκουράστηκε το ζαλούζι, το γλυκό μας στο ψυγείο γύρω στις 4 με 5 ώρες, το ψήσαμε, το βγάλαμε από το φούρνο, κρύωσε και είναι έτοιμο να το σερβίρουμε. Τώρα, αν θέλετε να γυαλίζει όπως βλέπετε στο φούρνο κάποιες φωλιάτες που γυαλίζουνε, θα τις περάσουμε με ένα ουδέτερο ζελέ. Εσείς θα βρείτε ένα μήλο ή κηδόνι που έχει στα σούπερ μάρκετ, βάζα που είναι διάφανα, θα τα βάλετε σε μια κατσαρόλα, θα τα αφήσετε σε χαμηλή φωτιά να λιώσει και με ένα πινέλα θα τα περάσετε. Μπορώ να προσθέσουμε και λίγο νεράκι. Αν είναι πολύ σφιχτό. Ναι. Και θέλω να σου πω και σε ένα φώτι και στον κόσμο που μας βλέπει ότι άπειρες οι συνταγές με σφολιά, με φύλλα, με, με κατά ύφη, αλλά για περισσότερες συνταγές www.parliaros.gr. Έχει λιώσει το ζελέ. Ευχαριστώ. Με ένα πινέλο θα περάσουμε όλη την επιφάνεια. Αμέσως αλλάζει όψη και γίνεται γυαλιστερό. Πολλές φορές έχει απορία πως γυαλίζει, πως... Όλα πως γυαλίζει. Όχι, εντάξει, είναι... Λοιπόν, να βάλουμε και λίγο άχνη. Και θα το κόψουμε. Ωραία σφολιά τα ρίστια που ακούγεται. Φούρνο. Μπουλαντζερί. Και δεν χαλάει εύκολα όταν δεν το βάλετε στο ψυγείο, γιατί στο ψυγείο θα νοτίσει. Μα διατηρούνται καλύτερα εκτός ψυγείου αυτά. Αλλά για δύο μέρες, τρεις. Τι θα πάθουνε, δεν έχει. Ναι, αυτό λέω, δεν έχει. Αυτό έτσι. Αυτό στον κύριο Καπετανίδη. Δώσουμε και λίγα κερασάκια. Βύσινα μάλλον. Τσάι, ξέρεις τι ωραίο που είναι. Το οποίο τρώγεται και χλιαρό, φαντάζομαι, έτσι. Και χλιαρό και κρύο. Είναι ωραίο. Και για καφέ είναι ωραίο. Και για πρωινό είναι ωραίο. Και μπορείς να το ζεστάνεις όταν κρυώσει. Εκτέλεση για το ζαλουζί. Αλέθουμε τα αμύγδαλα σε σκόνη. Ρίχνουμε στο μίξερ τη σκόνη αμυγδάλου μαζί με τη ζάχαρη. Προσθέτουμε το βούτυρο
και χτυπάμε τα υλικά μέχρι να φουσκώσουν. Βάζουμε σταδιακά τα αυγά. Κατεβάζουμε από το μίξερ και ρίχνουμε το αλεύρι ανακατεύοντας με μία κουτάλα. Αφήνουμε το μείγμα στο ψυγείο να ξεκουραστεί για αρκετές ώρες ή για ένα βράδυ. Κόβουμε κατά μήκος τη σφολιάτα σε δύο λωρίδες, πλάτους 10 εκατοστών. Σε ένα μπολ χτυπάμε το αυγό με το γάλα. Με ένα πινέλο περνάμε την επιφάνεια της σφολιάτας με το αυγό και το γάλα. Απλώνουμε τη γέμιση κατά μήκος, αφήνοντας τις άκρες 1,5 εκατοστό χωρίς κρέμα. Σκορπίζουμε από πάνω τα βύσσινα. Παίρνουμε τη δεύτερη λωρίδα, τη διπλώνουμε στα δύο κατά μήκος και με ένα μυτερό μαχαίρι κάνουμε κάθε 5 εκατοστά μικρά λοξά κοψίματα στο σημείο που διπλώνει. Ξεδιπλώνουμε τη λωρίδα και την τοποθετούμε πάνω από την κρέμα. Πιέζουμε με τα δάχτυλά μας περιφερειακά για να κολλήσουν τα άκρα μεταξύ τους. Με το πινέλο αλείφουμε την επιφάνεια με το μείγμα του αυγού. Ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 170 βαθμούς για 45 λεπτά περίπου. Αφήνουμε να κρυώσει και προαιρετικά πασπαλίζουμε τις δύο άκρες κατά μήκος με ζάχαρη άχνη. Ένα μεγάλο ευχαριστώ και σε εσάς που ήσασταν μαζί μας. Πιστεύω να περάσατε καλά. Εμείς περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Θέλω να μπείτε στην κουζίνα να τα φτιάξετε. Και εμείς θα τα πούμε την ερχόμενη εβδομάδα. Καλό σας βράδυ. Sugar time.